Εδώ βλέπουμε την εργασία μας στο ρεστοράντ Dorfbrunner. Τελειωμένη. Έχουμε τελειώσει. Στο κεντρικό σημείο του ρεστοράντ έχουμε κάνει μια καμάρα μεγάλη με τυχείο, πέτρα στα πλαϊνά σημεία, η καμάρα μεγάλη στο κέντρο με πέτρα, με ζωγραφική. Εδώ μέσα έχουμε κλείσει τη φυσούνα που χώριζε τη μία σάλα με την άλλη. Ξύλινη, την έχουμε κλείσει. Πέτρα σε διάφορα σημεία, ζωγραφική, αφήσαμε κενά. Έχουμε περάσει πέτρα σε διάφορα σημεία. Εδώ είναι το Stammtisch που κάθονται οι πελάτες στη Γερμανία. Έχουμε κάνει ένα δικό τους, τον πύργο, και δίπλα το πηγαδάκι, το οποίο βρίσκεται στην είσοδο του μαγαζιού. Το κάναμε ζωγραφιστό με το κουβά. Ο πύργος, πέτρα. Έχουμε κάνει ντικόρ στα σημεία που μείνανε με χρωματισμούς σε στυλ μάρμαρο γύρω γύρω στα παράθυρα. Εδώ έχουμε την είσοδο προθάλαμο του ρέστοραντ, ο οποίος ήταν τζαμαρία σκέτη. Επενδύσαμε με γυψοσανίδα και αφήσαμε ένα χώρο και κάναμε ένα μπατζουράκι ξύλινο με το υπάρχον τζάμι. Το ίδιο και μέσα από τον προθάλαμο, πέτρα, αφήσαμε ένα χώρο και κάναμε ένα τζαμάκι με το υπάρχον. Λοιπόν, πάμε μέσα στη μεγάλη σάλα. Κάναμε 3 καμάρες μεγάλες με ντεκόρ γύψινα από πάνω. Εδώ έχουμε έναν άγλυφο, είναι προεξοχή. Η είσοδος του μικρού δωματίου, και αυτό με γύψινη επένδυση, και μέσα μια μεγάλη ελιά και ένα πηγάδι. Είναι το μικρό δωμάτιο, νεράκι τρέχει, υποτίθεται. Από μέσα οι καμάρες, το υπόλοιπο έχουμε ζωγραφίσει σε στυλ μάρμαρο, και πάμε στη ζωγραφική. Έχουμε κάνει τη σάλα να φαίνεται πανόραμα με ζωγραφιά. Πάμε κοντά γιατί χτυπάει ο ήλιος και δεν βλέπουμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, οι καμάρες με διάφορα γύψινα. Εδώ έχουμε κάνει μία γωνίτσα με το καϊκάκι μας. Συνεχίζουμε απέναντι, είμαστε στη μεγάλη σάλα. Η μεγάλη ζωγραφιά ιωνικού τύπου, το σπιτάκι με κεραμίδια. Λοιπόν, σε διάφορα σημεία είπαμε σπαστή πέτρα, και πάμε στο κεντρικότερο σημείο, τη μεγάλη ζωγραφιά, 5 μέτρα. Λοιπόν, είναι γωνία, ξεκινάμε από την ταβέρνα. Λοιπόν, η ταβερνούλα, ο πίνακας με τα φαγητά, υποτίθεται. Ισιώτικο.
αγιόκλημα. Λοιπόν, και δύο μερακλείδες. Τα πίνουν τα οζάκια τους. Στον ουρανό πουλάκια, τα καΐκια, αραγμένα. Λοιπόν, μέχρι και τα ονόματα είναι τα αφεντικά και ρεζόμενοι ονομαστικά. Πάλι πουλάκια. Απέναντι ο φάρος, νησιώτικα σπιτάκια, δύο ανεμόμυλοι και εκκλησίτσα. Σε διάφορα σημεία αφήσαμε χώρους και βάλαμε ανάγλυφες παραστάσεις. Η μεγάλη ζωγραφιά στο κεντρικότερο σημείο είναι η γωνία. Το μαγαζί ολόκληρο. Να και μάγειρες. Τα αφεντικό στο βάθος.